εσύ, πώς πάκτης έτσι ρε φίλοι μου, μια χαρά είσαι ρε. Έβαλες και μασέλα βλέπω. Ναι, ο Βαγγέλης καλά είναι. Στον Ευαγγελισμό τον έχουμε, τον περιμένουμε. Ναι, όλοι καλά είμαστε, μια χαρά είμαστε. Η πεθαρά μου, δόξα τω Θεώ, μια χαρά είναι, προχτές πέθανε. Όλοι καλά είμαστε, άκουσε να ακούς παιδί μου. Ναι, να βρούτε και τα άλλα τα παιδιά, να έρθούτε, να συγκεντρωθούτε, να μαζουφτούτε, να ταξιδευτούτε, να φιλοξενηθούτε, 6 μήνες να καθούστε. Δεν μπορούτε να έρθούτε, μη μου το λούτε. Θανάση, έλα ρε, έχεις πρόκειται γυναίκα, για δώσ' την να συνεννοηθώ ρε Χαϊβάν. Έλα Γιουργίτσα, έλα ρε, εδώ μιλάς. Ναι, στο χωριό πώς περνάς, ο Γιωργάκης, το παιδί μας, η κυλίτσα του, μπα, κουραμπιέδες έκανες. Ναι, μη μου το λες λέγε, ναι, άιντε για χαρά και πούσε να μου φιλείς τσικώτες, έλα ρε. Είμαι βαθιά συγκεκινημένος που παίρνω για 6η φορά μέσα σε 3 μήνους το χρυσό δίσκο. Με συγχωρείτε, αλλά από το πολύ τρακ ελύθηκε ο αφαλός μου και δέθηκε η γλώσσα μου. Πώς τη χαρά μου να σας πω και πώς να την εκφράσω. Το σπίτι γιόμισε χρυσούς και πού να τους κρεμάσω. Πήρα χρυσούς για λαϊκά, χρυσούς για τσιφτεντέλια. Και έχω στο σπίτι 8 χρυσούς και 4 κουνέλια. Κουπέ, κουπέ, πέ, κουπέ, κουπέ, πέ, ο ζώος στον καναπέ. Κουπέ, κουπέ, πέ, κουπέ, κουπέ, πέ, και κρατάει και τουπέ. Μπουρνέλη, είσαι το πρώτο χαρτί της Φαλτσοφών. Ευχαριστώ. Μπουρνέλη, είσαι ο τραγουδιστής της καψούρας, της κουλτούρας και της φαγούρας. Ευχαριστώ πολύ. Κυρίες και κύριοι, νεότερες ειδήσεις στο δελτίο μας των 12. Και τώρα, το δελτίο τιμών της αγορανομίας. Βρισκόμαστε στο στάδιο της αγοράς, από όπου και σας περιγράφουμε το μεγάλο παιχνίδι που γίνεται ανάμεσα στους παραγωγούς και στους καταναλωτές. Αυτή τη στιγμή το αγκούρι το έχει στα χέρια του παραγωγός ο κ. Αντώνης, που κάνει κάποια μικροκαθυστέρηση, κάνει και τα καθιερωμένα παζάρια και τελικά το δίνει στον έμπορα το Μανώλη με 3,60. Ο κ. Νίκος παίρνει το αγκούρι, παίζει το 1-2 με τον υπάλληλό του, μπαίνει στην περιοχή του μαγαζιού του, ετοιμάζεται να γράφει τα πενίτσα με κοιμωλία, στριφογυρίζει, δείχνει να ψάχνει το μυαλό του, γράφει ένα φοβερό νούμερο. Ο καταναλωτής βγαίνει, κάνει έξω να ψωνίσει τον κ. Νίκο, αποτυχάνει, πιάνει αέρα, κάνει τον μπούσουλα και ανήμπορος να αντιδράσει. Μόλις και προλαβαίνει να δει τον κ. Νίκο να του καρφώνει με φοβερή δύναμη το αγκούρι στον γκολ. Πώς του με 16,95. Έχουμε λοιπόν παραγωγή 3,60, καταναλωτές 16,95 και αυτό, όπως λέμε και εμείς στη γλώσσα μας, αγαπητοί μου ακροατές, αυτό είναι τα αγκούρι. Μπουρνέλη, εσύ τον παίρνεις φέτος το χρυσό δίσκο. Από πέρσι τον έπαιρνα, ευχαριστώ πολύ. Μπουρνέλη, έμαθα ότι τα θηλυκά σε δουλεύουνε. Αυτά τα λένε αυτοί που με ζουλεύουνε. Εμένα με κυνηγάνε, δεν κυνηγώ. Μετά τον Τραβόλτα εγώ. Παγιά σου.